Γεια σου, παιδιά. Πού είσαι ρε, τι είναι, Τι λες, καλά. καλά, εντάξει. Και εσύ τα άλλα ίδια παπούτσια πήρες με έναν άλλο. Όχι και τα ίδια παπούτσια, ρε φίλε, παπούτσια. Κάτσε ρε, γιατί ρε φίλε, Ναι, φιλαράκι, 30 ευρώ. 30 ευρώ πουλά. Φιλαράκι, πάρτε 25 ευρώ. 25, αλλά κοίτα λίγο. Έχει ένα αυτό. Εμένα από λίγο τα αγόρα, μου το είπε και εμένα μου πήρες και εσύ με 30 και κάνω αυτό, αλλά δεν σου είπα τα δικά μου, κάνει αυτό. Φιλαράκι, πολύ καλό το κορμπάκι σου, αλλά το ήξερε. Και γι' αυτό εγώ είμαι διπλό. Κοίταξε με λίγο. Καλά είναι, τα δικά σου. Καλά είναι, καλά είναι. Με 25 δεν έχεις αυτό. Αν και μου την έφερε, γιατί μου είπε ότι δεν κάνουν πολύ τα δικά σου, κοίτα αυτό που είναι αδελιά. Τι λέει, εντάξει, τι έκανε. Τι πάθεις τώρα από τα αλήθεια, Καλά είναι, καλά είναι. όμως επειδή έφτασε ώρα να φύγω και νομίζω ότι εσύ την έφερες τέτοια, τα δικά σου έχουν την πάρει για την μουσική. Η μουσική, μου πήρε, τι είναι να η μουσική. Όχι, είδες που την πάθεις, φίλε, γεια σου, κάνε το άλλο να μου κάνει να το ξέρεις γιατί κοίτα εδώ,